Θεωρία νούμερο 200 και μισό. Λόγω της αέναης ανθρώπινης αναζήτησης για ολοκλήρωση, η συνάντηση δύο οποιονδήποτε ανθρώπων πάντοτε δημιουργεί ενέργεια. Άλλες φορές η ενέργεια είναι θετική και άλλες όχι. Εγώ είμαι η Λίλα. Αυτή που κάνει φασαρία δίπλα. Α, ωραία. Εγώ είμαι η Ράνια. Αυτή που βαράει τους τοίχους μας και τη λυπηθείς και γλιτώσει στο φρενοκομείο. Θα φωνάξω την αστυνομία. Είσαι ηλίθια. Όταν μας την πέφτουν τέτοιοι άντρες, φωνάζουμε από τη χαρά μας, δεν φωνάζουμε την αστυνομία. Εγώ πάλι φωνάζω την αστυνομία. Πού είσαι? Στο σπίτι του... Ρε εσύ, πώς σε λένε? Νίκο. Α, στο σπίτι του Νίκο. Ποιος είναι? Άμα σε λέω εγώ μετά με βρίζεις. Α, Ράνια εσύ είσαι. Τι έπαθες? Τίποτα. Τίποτα, εσύ κλαις. Ρε Ράνια, άσε με ησυχή, δεν έχω τίποτα. Τι εννοώ, Ρε Ράνια, φύγε σου λέω, δεν θέλω να με βλέπεις έτσι. όχι, δεν πρόκειται να φύγω να μου πεις τι έχεις. Φεύγω. Μισό λεπτό. Δεν μου κρατάς μότρα ακόμη για αυτή τη βλαγιά που έγινε. Ρε Ράνια, το ξέρω ότι όταν γνωριστήκαμε με θεωρούσες μια ηλίθια αλλά μετά από τόσο καιρό πίστευα ότι είχες αρχίσει να με καταλαβαίνεις καλύτερα. Αλλά προφανώς εσύ πιστεύεις ακόμα τα ίδια. Όχι, όχι, δεν πιστεύω τα ίδια. Κοιτάξτε, το ξέρω ότι με βρεις συνέχεια, αλλά... Είχα αρχίσει να πιστεύω ότι γινόμαστε φίλες, αυτό. Δεν γινόμαστε φίλες, είμαστε φίλες. Ναι, δεν το δείχνεις ποτέ όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Η ζωή συνεχίζεται. Συνεχίζεται. Αλλά δεν είναι εύκολα. Αλλά εμείς θα τα καταφέρουμε. Καλή είσαι τρελή. Και βέβαια θα τα καταφέρουμε. Υπάρχουν και κάτι παιδίατροι, μανάρια. Σκασιλίδια! Πού είναι το παιδί? Όταν συμφώνησες να με βοηθήσεις να μεγαλώσουμε το Λουκά μαζί, βασίστηκα πάνω σου. Και καλά έκανες. Πάντως, σε όποια θέση και αν παίζουμε, κάνουμε καλή ομάδα. Η αλήθεια είναι ότι μαζί σου περνάω πολύ καλύτερα από όλες τις σχέσεις που κάνουμε μέχρι στιγμής στη ζωή μου. Είναι παιδί σαν τον Λουκά που δεν μεγαλώνει σε κανονική οικογένεια. Όπα. Ο Λουκάς μεγαλώνει σε κανονικότατη οικογένεια. Έχει τη Ράνια, έχει εμένα που τον αγαπάμε περισσότερο από οτιδήποτε στον κόσμο. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ό,τι καλύτερο μπορείτε, ίσως να μην είναι πάντα αρκετό. Όταν ήρθα εδώ για να μείνουμε μαζί, είπαμε ότι θα μεγαλώσουμε το παιδί σαν οικογένεια. Και έτσι πρέπει να πάμε στο δικαστήριο, σαν οικογένεια. Η οικογένεια που αποφασίσαμε εμείς, Λίλα μου, δεν έχει τίποτα στο δικαστήριο. Για αυτούς είμαστε δύο τρελές που μεγαλώνουν ένα παιδί. Για αυτούς ή για σένα? Δεν είμαι ό,τι καλύτερο που μπορούσε να σε συμβεί. Αλλά είμαι εδώ για να μείνω. Αυτό είναι υπόσχεση ή απειλή? Και τα δύο. Ορκίστηκα να μην μετανιώσω ποτέ για τίποτα. Αλλά είσαι το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου. Τουλάχιστον εσύ δεν έχασες το παιδί σου εξαιτίας μου. Με αισιοδοξία μέχρι το τέλος του πριμού, Και παραπέρα. Θα έρθω να πάρω τα πράγματά μου όταν λείπεις. Όσο πιο γρήγορα τόσο το καλύτερο. Δίκιο έχεις, Σερέτη. Ό,τι αγγίζεις καταστρέφεται.